Από 600 άτομα είναι προσκαλεσμένα. Βλέπετε το νεαρό ζευγάρι δευτερόλεπτα πριν υποχωρήσει το πάταμα από το βάρος, όπως λένε οι πρώτες εκτιμήσεις. Που βλέπετε παρανυφάκι στον γάμο είναι ανάμεσα στους νεκρούς. Χαμογελά στο φακό την ώρα που οι καλεσμένοι, τηρώντας ένα παραδοσιακό Ισραηλινό έθιμο του γάμου, έχουν σηκώσει σε καρέκλα τους γονείς της νύφης. Η τραγωδία πλησιάζει. Ώσπου τα πάντα χάνονται. Το μισό κτίριο έχει καταρρεύσει και έχει κυριολεκτικά θάψει πάνω από 500 άτομα. Ακούστε τις απεγνωσμένες κραυγές των καλεσμένων που ήταν ξαφνικά να χάνονται μπροστά στα μάτια τους οι δικοί τους άνθρωποι. Σκόνη έχει καλούξει τα πάντα. Κάποιοι φωνάζουν ονόματα, μήπως και πάρουν απάντηση από ανθρώπους που βρίσκονται ακόμη στη ζωή. Το θέμα θα σας δώσουμε και νέα στοιχεία, αλλά θα μιλήσουμε και με ανθρώπους και από εδώ.